Σεβαστοί πατέρες, αγαπητοί αδελφοί και αδελφές εν Χριστώ, με τη χάρη του Τριαδικού Θεού συναχθήκαμε και σήμερα στον Ιερό μας Ναό για την 11η δογματική μας κατήχηση, την 6η κατά σειρά χριστολογική. Στο πλαίσιο αυτών των χριστολογικών δογματικών κατηχήσεων θα κάνουμε σήμερα μια εισαγωγή στην Θεία Ευχαριστία. Σήμερα θα κάνουμε μια εισαγωγή, θα δούμε κάποια σημεία, θα τα ερμηνεύσουμε, όχι εμείς βέβαια, θα πούμε πώς τα ερμήνευσαν οι πατέρες της Εκκλησίας και κατόπιν την επόμενη φορά θα μιλήσουμε πάλι για την Θεία Ευχαριστία σύμφωνα με τη δογματική βάση της Θείας Ευχαριστίας και τις δογματικές προεκτάσεις που αυτή έχει. Να θυμηθούμε ότι κατά τις προηγούμενες χριστολογικές μας κατηχήσεις μιλήσαμε για τον Χριστό και είπαμε ότι ήταν αναγκαία η Θεία Πρωτοβουλία για τη σωτηρία του ανθρώπου, διότι ο άνθρωπος με το προπατορικό αμάρτημα είχε απολέσει τη δυνατότητα της υπέρβασης της αμαρτίας. Δεν μπορούσε πλέον ο άνθρωπος να υπερβεί μόνος του την αμαρτία. Ο Θεός βέβαια και με ένα νεύμα του μπορούσε να σώσει τον άνθρωπο, αλλά αυτό θα προσέκρουε στο αυτεξούσιο, στην ελευθερία του ανθρώπου. Έτσι η σωτηρία, καταλήγουμε να πούμε ότι είναι τελικά μία συνέργεια μεταξύ Θεού και ανθρώπου. Ούτε ο άνθρωπος σώζεται μόνος, ούτε ο Θεός μας σώζει αναγκαστικά παρά τη θέλησή μας. Μιλήσαμε επίσης για τις φύσεις και τις ενέργειες των Χριστό και είπαμε ότι ο Χριστός έχει δύο φύσεις, θεία και ανθρώπινη. Δύο θελήσεις και δύο ενέργειες, οι οποίες είναι απότοκα των δύο φύσεων. Η κάθε φύση έχει τη δική της θέληση και τη δική της ενέργεια. Επομένως, ο Χριστός έχει θεία και ανθρώπινη φύση, θεία και ανθρώπινη θέληση, θεία και ανθρώπινη ενέργεια. Οι δύο φύσεις του Χριστού είπαμε ότι είναι ενωμένες μεταξύ τους άρρηκτα, μια για πάντα, κατά τον τρόπο που διατύπωσε η τέταρτη Οικουμενική Σύνοδος, τα 4α, ασυγχύτως, χωρίς να συγχαίει τη μία με την άλλη, ατρέπτος, χωρίς να τρέπεται η μία στην άλλη, χωρίς, για παράδειγμα, η ανθρώπινη φύση ξαφνικά να γίνεται θεία φύση και να είμαστε κατά φύση θεοί, ασυγχύτως, ατρέπτος, αδιαιρέτος, από την σύλληψη του Χριστού στην κοιλία της Θεοτόκου και μετά δεν διαιρούνται οι δύο φύσεις, είναι ενωμένες για πάντα και αχωρίστως, δεν χωρίζονται. Άπαξ, δηλαδή μια φορά έγινε αυτό και διαπαντός και ισχύει για πάντα. Αυτό θα δούμε τι σημασία έχει και στη Θεία Λειτουργία, το άπαξ και διαπαντός. Λέμε στη Θεία Λειτουργία ότι κάθε φορά ζούμε την πορεία του Χριστού στην ελιγής παρουσία Του. Και βλέπουμε το κήρυγμα, τη θυσία, την Ανάσταση, την Ανάληψη, όλα αυτά τα οποία έπραξε ο Χριστός κατά την επίγεια παρουσία Του για τη σωτηρία του ανθρώπου. Λέμε επίσης ότι η Θεία Λειτουργία είναι μια ανέμακτη θυσία. Η θυσία του Χριστού στον Σταυρό έγινε μία φορά, άπαξ. Δεν κάνουμε κάθε φορά ξανά θυσία του Χριστού. Η θυσία ήταν μία φορά. Αυτό το οποίο κάνουμε εμείς δεν είναι ότι ακριβώς επαναλαμβάνουμε ξανά τη θυσία, αλλά παρατείνεται αυτή η θυσία άχρη του νυν και έως εσχάτων. Παρατείνεται αυτό το μυστήριο. Παρατείνεται η θυσία, η Ανάσταση, όλα αυτά τα οποία έζησαν οι μαθητές και έπραξε ο Χριστός για τη σωτηρία μας, αυτά παρατείνονται στους αιώνες και έως εσχάτων. Επειδή είναι ενωμένες οι δύο φύσεις, είναι ενωμένες και οι δύο θελήσεις και οι δύο ενέργειες. Ως προς τις θελήσεις, αναφέραμε ότι η ανθρώπινη θέληση του Χριστού υποτάσσεται ελεύθερα στη Θεία και ότι ο Χριστός με τις δύο θελήσεις Του θέλει το ίδιο πράγμα, δηλαδή τη σωτηρία και θέωση του ανθρώπου. Ο Χριστός
Και ως άνθρωπος ήθελε τη σωτηρία του ανθρώπου και ως Θεός ήθελε τη σωτηρία του ανθρώπου. Επομένως, το ανθρώπινο θέλημα του Χριστού ταυτίζεται απόλυτα με το θείο. Δεν υπάρχουν δύο διαφορετικά θελήματα που αντικρούονται το ένα με το άλλο. Ως προς τις ενέργειες, είπαμε ότι ο Χριστός ενεργεί τα πάντα ως θεάνθρωπος και δεν χωρίζουμε τις ενέργειες λέγοντας ότι, για παράδειγμα, περπατά πάνω στη λίμνη ως Θεός ή ότι πεθαίνει ως άνθρωπος. Ό,τι ενεργεί και ό,τι πάσχει το κάνει ως θεάνθρωπος, άσχετα που ενδέχεται να φαίνεται κάποιες φορές να υπερέχει κάποια φύση λίγο περισσότερο. Για παράδειγμα, στον Σταυρό πάσχει ο Χριστός ίσον Θεός και άνθρωπος, ως προς την ανθρώπινη φύση του, αλλά δεν χωρίζεται από τη Θεία, άσχετα που η Θεία είναι απαθής εκείνη τη στιγμή στο Σταυρό. Δεν χωρίζονται ποτέ οι δύο φύσεις και ο Χριστός κατά την τριήμερη παραμονή και το κήρυγμά του στον Άδη ως θεάνθρωπος κατέβηκε και γι' αυτό δεν μπόρεσε ο θάνατος να επικρατήσει πάνω του, αλλά με τον θάνατό του πάτησε και αποδυνάμωσε τον ίδιο τον θάνατο, ανασταίνοντας τους νεκρούς από Αδάμ και ως Εσχάτων, σε σημείο που πλέον ο θάνατος είναι απλά ένα ανοιγοκλείσιμο των ματιών. Είπαμε επίσης για τις δύο φύσεις του Χριστού, ότι ο Χριστός έχει τέλεια, ολόκληρη, ακέραια, τη Θεία και την ανθρώπινη φύση και η κάθε φύση έχει τη δική της θέληση και τη δική της ενέργεια. Γι' αυτό ο Χριστός έχει δύο φυσικές θελήσεις και δύο φυσικές ενέργειες. Ο Χριστός ως άνθρωπος, αυτό το λέμε καταχρηστικά, ο Χριστός ως άνθρωπος έχει μόνο φυσική θέληση και όχι γνωμικό θέλημα, που είναι ίδιον της τρεπτότητας του ανθρώπου. Διότι το γνωμικό θέλημα, το να έχουμε γνώμη, ας πούμε, και τη μία μέρα να λέμε κάτι και την άλλη μέρα να πιστεύουμε κάτι άλλο και να αλλάζουμε γνώμη, είναι χαρακτηριστικό της ντροπής και της αμαρτίας. Αλλά επειδή ως πρόσωπα αμαρτάνουμε και όχι ως φύσης, και επειδή ο Χριστός ως πρόσωπο ήταν ο Θεός Λόγος, γι' αυτό ήταν οντολογικά αναμάρτητος. Ούτε μπορούσε να θελήσει την αμαρτία και ούτε βέβαια να την πράξει. Η διπλή φύση του Χριστού είναι απαραίτητη για να κατανοήσουμε τη μεταβολή του άρτου και του ίνου. Η Θεία Φύση του Χριστού παρέχει τη δύναμη για τη μεταβολή, ενώ η ανθρώπινη φύση μας συνδέει με το σώμα και το αίμα που προσφέρθηκε στον Σταυρό. Ο άνθρωπος ενώνεται με την ανθρώπινη φύση του Χριστού, την αναστημένη ανθρώπινη φύση του Χριστού και έτσι μετέχει στη θεότητα. Η αδιαίρετη ένωση των δύο φύσεων επιτρέπει την παρουσία του ολόκληρου Χριστού στη Θεία Ευχαριστία. Κατά τα πρώτα αποστολικά χρόνια, η Θεία Ευχαριστία αποτελούσε το κέντρο της λατρευτικής ζωής των χριστιανών. Με αυτήν συνδέονταν όλες οι λατρευτικές και πνευματικές εκδηλώσεις της Εκκλησίας. Η ευχαριστιακή σύναξη προς κλάση του άρτου φαίνεται στις πράξεις των Αποστόλων πως τελείτο καθημερινά, ενώ θεωρείται βέβαια πως τελείτο κάθε Σάββατο βράδυ προς Κυριακή ως ανάμνηση του μεσιανικού δείπνου του Χριστού. Ταυτιζόταν με το μυστήριο της Θείας Ευχαριστίας και περιείχε σαφή λειτουργική έννοια, περιλαμβάνοντας διδαχή, προσευχή, κοινωνία, ευλογία και δείπνο. Το δείπνο ήταν οι λεγόμενες αγάπες μετά τη Θεία Ευχαριστία. Είναι ο τρόπος με τον οποίο λειτουργούνταν και κοινωνούσαν οι άνθρωποι της πρώτης Εκκλησίας, που δεν ήταν ακόμα διαμορφωμένο το τυπικό, για παράδειγμα, της ακολουθίας του Ιερού Χρυσοστόμου. Κατά την αρχαία συνήθεια της πρώτης Εκκλησίας, η ευχαριστία τελείτο σε ιδιωτικές κατοικίες. Μην ξεχνάμε ότι βρίσκονταν υπό διωγμό οι χριστιανοί, όπως μαρτυρείται και από την Καινή Διαθήκη στις πράξεις. Στο μυστήριο συμμετείχαν κατά βάση τα μέλη της τοπικής εκκλησίας, ενώ σε μερικές περιπτώσεις, κυρίως στη Μικρά Ασία, επιτρεπόταν και η συμμετοχή των εξεθνών χριστιανών. Ο χρόνος τέλεσής τους ήταν Σάββατο εσπέρα, στην ουσία είναι Κυριακή,
Αλλά σε αυτό το σημείο θα πρέπει να τονιστεί πως με βάση τον τρόπο αλλαγής της ημέρας θεωρείται ήδη Κυριακή, αφού η αλλαγή της ημέρας για την εποχή εκείνη γινόταν τις εσπερινές ώρες της προηγούμενης ημέρας. Βλέπουμε ότι και στο τυπικό της Εκκλησίας μας, στις ακολουθίες, ο εσπερινός, ας πούμε σήμερα, μνημονεύσαμε τον Άγιο Εφραίμ τον Σύρο, ο οποίος γιορτάζει αύριο. Σημαίνει ότι λειτουργικά από σήμερα έχουμε μπει ήδη στην αυριανή ημέρα. Υπεύθυνος για την τέλεση του μυστηρίου ήταν συνήθως ο επίσκοπος, ενώ κάθε ένα μέλος έφερε δικό του ποτήριο με ίνο, το οποίο καθαγιαζόταν για το σκοπό του μυστηρίου. Εδώ θα πρέπει να επισημανθεί και μια ακόμα αρχαία συνήθεια της Εκκλησίας. Τα τίμια δώρα, τηρούμενα στην Εκκλησία, αποστέλλονταν από τους διακόνους στα σπίτια των ασθενών και των εχμαλώτων ή παραλαμβάνονταν από ασκητές ή πιστούς προς ιδιαίτερη μετάληψη και οδηπορία. Η συνήθεια αυτή διατηρήθηκε μέχρι τον 12ο αιώνα. Επίσης, τα τίμια δώρα προσκυνούνταν υπό των πιστών μετά από γονικλησία στη διάρκεια της Θείας Λειτουργίας και κατά την είσοδο των προηγιασμένων δώρων. Μια τέτοια προσκύνηση φυσικά ανήκει στον αληθινά παρόντα σωματικός Ιησού Χριστό που ευρίσκεται στα τίμια δώρα και δεν προσκυνείται η ύλη ή η νοητή παρουσία του, αλλά ο Χριστός είναι πραγματικά παρόν και ενεργόν στη Θεία Λειτουργία. Ο μυστηριακός χαρακτήρας της Θείας Ευχαριστίας είναι σαφής και μέσα από τους πρώτους εκκλησιαστικούς συγγραφείς. Ο Άγιος Ιγνάτιος ο Θεοφόρος. Είναι χαρακτηριστικό πως αναφέρει ότι η Θεία Κοινωνία είναι φάρμακον αθανασίας, αντίδοτον του μη αποθανήν, αλλά ζωήν εν Χριστώ Ιησού διαπαντός ζήν. Ενώ ομολογεί πως ευχαριστίαν σάρκαν είναι του σωτήρος ημών Ιησού Χριστού, την υπέρ των αμαρτιών παθούσαν, ειν τη Χριστότητη ο Πατήρ έγειρε. Ο δε Ιουστίνος, λίγα χρόνια αργότερα, αναφέρει «Και τροφήν αυτή καλείται παροιμήν ευχριστία, ούγαρος κοινών άρτων, ουδέ κοινών πόμα ταύτα λαμβάνομεν, αλλά ον τρόπον διαλόγου Θεού σαρκοποιηθείς Ιησούς Χριστός, εξής αίμα και σάρκες κατά μεταβολήν τρέφονται ημών». Ο Άγιος Ειρηναίος, ο Επίσκοπος Λιώνος, αναφέρει συμπληρώνοντας επίσης «Ως γάρ από της γης άρτος προσλαβόμενος την επίκληση του Θεού, ουκέτι κοινός άρτος εστίν, αλλά ευχαριστία δύο πραγμάτων συναισθικία, επιγείουτε και ουρανίου, ούτως και σώματα ημών, μεταλαμβάνοντα της ευχαριστίας, μικέτι είναι φθαρτά, την ελπίδα της εις αιώνα Αναστάσεως έχοντα. Είναι λοιπόν φανερό πως η Θεία Ευχαριστία ήδη από τα αποστολικά χρόνια, αλλά και από τα άμεσα μετά αποστολικά έτη, ήταν το κέντρο της λατρευτικής και της πνευματικής ζωής των πιστών. Με την έναρξη της Θείας Λειτουργίας μπαίνουμε αμέσως στη Βασιλεία του Τριαδικού Θεού. Η παρουσία του Χριστού στη Θεία Λειτουργία μεταμορφώνει τη γη σε ουρανό. Ο πρώτος λόγος της Θείας Λειτουργίας είναι η ευλογία και η πρώτη πράξη της είναι ο Σταυρός. Ο ιερέας σταυρώνει το Ευαγγέλιο πάνω στην Αγία Τράπεζα. Ο Τίμιος Σταυρός είναι σύμβολο οδύνης αλλά και δόξας, ταπεινώσεως οδός αλλά και προάγγελος της Αναστάσιμης Βασιλείας. Λέγοντας οι ψάλτες εκ μέρους του λαού «Αμήν», διαβεβαιώνουν την αλήθεια, συμμετέχουν ενεργά στο μυστήριο. Ο ιερέας ποτέ δεν μπορεί να τελέσει τη Θεία Λειτουργία μόνος του, δίχως την παρουσία του λαού, έστω και ενός πιστού. Η προσευχή αρχίζει πάντοτε με ειρήνη. Ο διάκονος λέει τις αιτήσεις, τα ειρηνικά. Ο ειρηνοδότης Χριστός μεταδίδει την όντως και υπερπάντα νουν ειρήνη στους ανειρήνευτους ανθρώπους. Το κυρίως ζητούμενο είναι η ειρήνη και η σωτηρία της αθάνατης ψυχής μας.
Με αγάπη και ειρήνη παρακαλούμε όχι μόνο για μας, αλλά για όλους τους αδελφούς μας, όπου και αν βρίσκονται. Καρπός της αγάπης και της ειρήνης είναι η πολυπόθητη ενότητα. Η ειρήνη δίνει την ευστάθεια της Εκκλησίας. Ζητώντας την ειρήνη, τον Χριστό ζητάμε, αφού αυτός είναι ο μόνος ειρηνάρχης και ειρηνοδότης. Μέσα στον Ιερό Ναό είμαστε στον Άγιο Οίκο του Θεού Πατέρα, δεχόμενοι την ευλογία και χάρη του Αγίου Πνεύματος. Ο ναός είναι σαν ένα σκάφος, μία ναύση. Κοιτά πάντοτε ανατολικά προς τον Παράδεισο, εκεί που είναι η κατάληξη της πορείας μας. Προσευχόμαστε και για αυτούς που συνταξιδεύουμε για την Άνω Ιερουσαλήμ, τους συμπροσευχομένους, συνεκκλησιαζομένους αδελφούς μας. Κατόπιν προσευχόμεθα για τον οικείο επίσκοπο και επιμενάρχη, τον διάδοχο των Αποστόλων, που με την ευλογία του λειτουργούμε και είναι απαραίτητη η μνημόνευσή του, είναι συστατικό στοιχείο της Θείας Λειτουργίας. Αλλιώς δεν έχει κανονική ισχύ η Θεία Λειτουργία. Προσευχόμεθα ακόμη για όλο τον κλήρο και το λαό, το χωριό, την πόλη, τη χώρα, όλο τον κόσμο, όλη την οικουμένη, για ευκρασία αέρων, για εφορία καρπών, για ειρηνικούς καιρούς, δεόμεθα στον κυβερνήτη του σύμπαντος. Στη συνέχεια παρακαλούμε για όσους ταξιδεύουν ή είναι ασθενείς ή είναι κουρασμένοι ψυχικά και σωματικά ή είναι εχμάλωτοι. Ο Χριστός, ο ιατρός των ψυχών και των σωμάτων, να γίνει η ζωή και η ανάπαυση, η παράκληση και το φως, ο συνέκδημος, συνοδός και συνοδοιπόρος όλων των αναγκεμένων. Στη Θεία Λειτουργία παρακαλούμε για όλους και για όλα, απλά, ταπεινά, εγκάρδια, πραγματικά και ρεαλιστικά. Θα επιτύχουμε απόλυτα μόνο αν βιώσουμε το λόγο της επόμενης αιτήσεως και πάσαν τη ζωή ημών Χριστό το Θεό παραθόμεθα. Μέχρι τότε θα ταλαιπωρούμεθα, μέχρι να παραδώσουμε τον εαυτό μας και τους άλλους και πάσαν τη ζωή ημών στο Χριστό το Θεό. Κατόπιν θα είμαστε άνετοι, ελεύθεροι, άφοβοι, αισιόδοξοι, εμπιστευμένοι στην πρόνοια και την αγάπη του Θεού. Ζητάμε να δώσουμε τον εαυτό μας στον Χριστό για να γίνει κατοικία του ο εαυτός μας. Δεν μπορούμε να πούμε πως είναι εύκολο αυτό. Γι' αυτό ζητάμε τις σωστικές και δυνατές πρεσβείες, κυρίως της Θεοτόκου, αλλά και όλων των Αγίων που το κατάφεραν και το πέτυχαν. Στην πρώτη ευχή, ο ιερέας επικαλείται την άφατη φιλανθρωπία του Θεού. Στο πρώτο τροπάριο ζητάει πάλι τις ισχυρές πρεσβείες της Υπεραγίας Θεοτόκου προς τον Σωτήρα Χριστό. Το έτη και έτη, το ξανά και ξανά δηλαδή, δεν είναι μια στήρα και ανούσια επανάληψη, αλλά σταθερός και ανωδικός βηματισμός για τη συνάντηση του ζώντος Θεού, ανακάλυψη νέων εμπειριών μέσα στην αποκάλυψη της αληθείας του ιδίου του Χριστού. Ζητάμε συνεχώς το έλεος του Πανάγαθου Θεού και του μονογενούς Υιού και Λόγου του ουρανίου Πατρός. Η μικρά είσοδος με το Άγιο Ευαγγέλιο, σύμφωνα με τον Άγιο Γερμανό Κωνσταντινουπόλεως, φανερώνει την παρουσία του Χριστού στον κόσμο και την είσοδό του στη ζωή, στον κόσμο. Στους πρώτους χριστιανικούς αιώνες έτσι άρχιζε η Θεία Λειτουργία. Έμπαινε στον ναό ο λαός και ακολουθούσαν ιερείς και αρχιερεύς. Κατά τον Άγιο Μάξιμο τον Ομολογητή, η είσοδος των πιστών σημαίνει τη μετάθεσή τους από την κακία στην αρετή. Αλλάζει τώρα ο ανθρώπινος προσανατολισμός. Η πυξίδα του πιστού ως κέντρο πάντα δείχνει το Ιερό Θυσιαστήριο. Εισερχόμενος ο πιστός στον ναό, εισέρχεται στη ζωή του Χριστού. Ο ιερεύς, βαστώντας το Ευαγγέλιο στο ύψος του προσώπου του, το καλύπτει. Ο εισοδευόμενος είναι ο Χριστός. Η λαμπάδα που προηγείται σημαίνει το φως του κηρύγματος μετανοίας του τιμίου προδρόμου. Η ευχή της εισόδου, η οποία είναι η εξής: Δέσποτα Κύριε ο Θεός ημών, ο καταστήσας εν ουρανής τάγματα και στρατιάς αγγέλων και αρχαγγέλων εις λειτουργίαν της εις δόξης,
Ποίησον συν τη εισόδο ημών, είσοδον Αγίων Αγγέλων γενέστε, συλλειτουργούντον ημίν και συνδοξολογούντον την συναγαθότητα, ότι πρέπει σοι πάσα δόξα, τιμή και προσκύνηση στο Πατρί και το Υιό και το Αγίο Πνεύματι κλπ. Αναφέρεται στο μυστήριο της αγγελοφάνειας και συλλειτουργίας, όπως διαβάζουμε στα συναξάρια. Οι άγγελοι ψάλλουν συνεχώς το Άγιος ο Θεός στον ουρανό, όπως και τώρα οι πιστοί, υμνούντες ολόψυχα τον Τριαδικό Θεό. Ο ουρανός και η γη συμπαρίστανται, συγχορεύουν, συνδοξολογούν, συγχαίρουν. Την ώρα του Τρισάγιου ύμνου, ο λειτουργός πηγαίνει προς την Αγία Πρόθεση. Από εκεί. Τον τόπο που συμβολίζει τη Βιθλεέμ. Τον ευχαριστούμε που σαρκώθηκε για μας. Δεν τον ευλογούμε, αλλά μας ευλογεί. Ο ευλογών τους ευλογούντας σε Κύριε. Κατόπιν πηγαίνει προς την Άνω Καθέδρα, όπου είναι η θέση του Επισκόπου, που συμβολίζει τον θρόνο του Θεού και τον μακαρίζει και υμνεί. Ευλογημένος ή ο επιθρόνου δόξης της βασιλείας σου. Στη μικρή είσοδο το Ευαγγέλιο είναι κλειστό. Ο Χριστός εισέρχεται στον κόσμο σιωπηλός. Τα ιερά αναγνώσματα του Αποστόλου πρώτα και του Ευαγγελίου κατόπιν δηλώνουν τη φανέρωση του Λόγου, το κήρυγμα του στον κόσμο. Έχουμε θεολογία, Λόγο Θεού από τα ιερά αναγνώσματα και θεουργία, έργο Θεού από την Αγία Αναφορά. Με τον Θείο Λόγο και με το Θείο Έργο, με ολόκληρη τη Θεία Λειτουργία, ακούμε τον Χριστό, βλέπουμε τον Χριστό, κοινωνούμε τη Θεία Ζωή Του. Το Αλληλούια είναι επιφώνημα χαράς και ευχαριστίας για τον ερχόμενο Υιό και Λόγο του Θεού στη σύναξη των πιστών. Κατά τον Άγιο Νικόλαο τον Καβάσιλα, ο Χριστός είναι η μόνη πηγή της αληθινής χαράς. Με την πρώτη αναγνώσεως του Ευαγγελίου ευχή, ο ιερεύς ζητά το φως της θεογνωσίας. Έλαμψονε τες καρδίες ημών το της εσείς θεογνωσίας ακύρατον φως, έτσι ώστε να ανοίξουν τις καρδιές τους οι πιστοί, να φωτιστούν και να καταλάβουν τα θεία νοήματα του Ευαγγελίου. Που θα έλθει το φως της θεογνωσίας, που θα έλθει με την καταπάτηση του κοσμικού φρονήματος, σύμφωνα με την ευχή, και των σαρκικών επιθυμιών, με τον φόβο του Θεού και την τήρηση των θείων εντολών. Το Ευαγγέλιο μπορεί να τα ακούμε από τον διάκονο ή τον ιερέα, αλλά ουσιαστικά το λέει ο ίδιος ο Χριστός, όπως τότε στη Γαλιλαία. Η αίσθηση της πίστεως είναι πιο αληθινή από τις 5 σωματικές αισθήσεις. Αυτή η πίστη μας διαβεβαιώνει την παρουσία του Χριστού. Το σοφία ορθή δεν σημαίνει απλά να ακούσουμε το Ευαγγέλιο όρθιοι, αλλά να υψώσουμε τη διάνοιά μας πάνω από τα γήινα και να δεχθούμε τον θείο σπόρο προς αγαθή καρποφορία στην καρδιά μας. Με εγρήγορση, με προθυμία, με φιλοτιμία, με φιλοπονία και ένθεο ζήλο. Το ειρήνη πάση, κατά τους Αγίους Πατέρες, σημαίνει μια σημαντική προσφορά του Χριστού δια του λειτουργού στους πιστούς. Την εσωτερική ενδυνάμωση, ειρήνευση και χαρίτωση προς επιμελή, επίμονο και υπομονετικό αγώνα προς παθοκτονία και αρετοσυγκομιδή. Ο ανειρήνευτος κόσμος καταλαγιάζει μέσα στο ναό, δεχόμενος τη θεϊκή ειρήνη και ευχαριστώντας δέεται να την έχει και ο δωρητής του, ο λειτουργός, ο ιερεύς. Πριν την ανάγνωση του Ευαγγελίου, της πράγματι λίαν χαρούμενης και σωτηριώδους αγγελίας, προκαταβολικά δοξολογούν οι πιστοί τον Κύριο, που συγκαταβαίνει και τους επισκέπτεται. Ο Άγιος Μάξιμος Ομολογητής την ανάγνωση του Ευαγγελίου ερμηνεύει και συσχετίζει με τη Δευτέρα Παρουσία του Κυρίου. Η ανάγνωση του Αποστόλου και του Ευαγγελίου γίνεται εμελώς, καθαρά και προσεκτικά και όχι χύμα και βεβαιασμένα. Είναι ένας λόγος για τον κόσμο, αλλά όχι εκ του κόσμου τούτου. Η εκτενής, δηλαδή η μεγάλη δέηση,
για έκχυση του Θείου Ελέους και τα κατηχούμενα που λέμε, πρέπει να λέγονται σύντομα και στη θέση τους και όχι πριν ή μετά. Όπως εξάλλου και όλες οι ευχές, οι οποίες καλό είναι να λέγονται χαμηλόφωνα και όχι δυνατότερα των εκφωνήσεων ή να διακόπτεται τελείως το ψάλσιμο. Μετά από κάθε αίτηση λέγεται το Κύριε ελέησον. Είναι η ωραιότερη, συντομότερη, δυνατότερη και σπουδαιότερη προσευχή. Ζητώντας το έλεος, ζητούμε τον ίδιο τον Κύριο. Επιθυμούμε τη βασιλεία Του, τη σωτηρία μας. Το έλεος του Θεού, Κύριος, θα μας σώσει. Ένα εκβαθέον Κύριε ελέησον μπορεί να σώσει τον άνθρωπο. Πάντοτε υπάρχουν κατηχούμενοι. Και εδώ και παντού, ιδιαίτερα τα τελευταία χρόνια με τους πολλούς αλλοδαπούς ξένους στην Ελλάδα, μας ζητά ο ιερεύς, ο λειτουργός, να προσευχηθούμε ιδιαίτερα για τους κατηχουμένους. Τι μας λέει? Οι πιστοί υπέρ των κατηχουμένων δεηθόμεν, ήνα ο Κύριος αυτούς ελεήσει, κατηχήσει αυτούς τον λόγο της αληθείας, αποκαλύψει αυτής το Ευαγγέλιο της δικαιοσύνης, ενώσει αυτούς τη Αγία αυτού Καθολική και Αποστολική Εκκλησία. Το έχουν ανάγκη. Πρέπει να υπακούσουμε και να το κάνουμε. Ως αβάπτιστοι και αφώτιστοι δεν έχει η προσευχή τους μεγάλη παρησία. Έτσι χρειάζονται και τη δική μας συμπαράσταση, βοήθεια και αγάπη. Γινόμαστε κι εμείς έτσι κατά έναν τρόπο κατηχητές και ανάδοχοι αυτών των κατηχουμένων. Κατόπιν η Εκκλησία ζητά να εξέλθουν οι κατηχούμενοι και να παραμείνουν οι πιστοί. Η Εκκλησία έχει αυστηρή αγάπη. Η Εκκλησία δεν είναι μόνο αγάπη. Η Εκκλησία δεν είναι μόνο αυστηρότητα. Η Εκκλησία έχει δικαιοσύνη, τάξη, τρόπο, ωραιότητα, σεβασμό, αρχές, αλήθεια και αγάπη, αγάπη και αλήθεια. Ο ιερέας κατόπιν ευχόμενος ευχαριστεί ειλικρινά το Θεό που του επιτρέπει να παραστέκεται ενώπιον του Αγίου Θυσιαστηρίου του. Επίσης τον ευχαριστεί θερμά που τον αξιώνει να προσφύγει στους ικτηρμούς του για τις αμαρτίες τις δικές του και του λαού. Τον παρακαλεί στη συνέχεια να επικαλεστεί το Πανάγιο όνομά του. Λέει η ευχή: «Ευχαριστούμε εσύ Κύριε ο Θεός των δυνάμεων, το καταξιώσαντι ημάς παραστήν εκείνην το Αγίο σου θυσιαστηρίο και προσπεσίν της ικτηρμής σου υπέρ των ημερτέρων αμαρτημάτων και των του λαού αγνοημάτων. Πρόσδεξε ο Θεός την δέησιν ημών, ποίησον ημάς αξίους γενέστε του προσφέρεις ιδεήσεις και οικεσίας και θυσίας ανεμάκτους υπερ παντός του λαού σου και ικάνωσεν ημάς ους έθου εις την διακονία σου ταύτην εν τη δυνάμει του Αγίου Πνεύματός σου, ακαταγνώστος και απροσκόπτος εν καθαρό το μαρτυρίο της συνειδήσεως ημών, επικαλίστεσαι εν παντή καιρό και τόπο, ήνα εισακούων ημών, ήλεος ημίν ιής εν το πλήθη της εις αγαθότητος». Λέει ο Άγιος Ιωάννης ο Χρυσόστομος, τον οποίο εορτάσαμε σήμερα. Σκέψου, λέει, ποια πρέπει να είναι τα χέρια που διακονούν στα μυστήρια αυτά, ποια πρέπει να είναι η γλώσσα από την οποία εξέρχονται αυτοί οι λόγοι και από ποια ψυχή δεν πρέπει να είναι αγιότερη και καθαρότερη η ψυχή του ιερέως. Τελικά, μόνο η ταπείνωση μπορεί να κάνει άξιο το λειτουργό του υψίστου. Λέγοντας οι πιστοί αμήν, είναι σαν να συναισθάνονται και να επιβεβαιώνουν το ύψος της ιερατικής διακονίας και της λεβιτικής αγωνίας και αδελφικά συμπροσεύχονται, συμπονούν, συναγωνιούν και συμπροβληματίζονται και συμπάσχουν με τον ιερέα. Η ευχή πάλιν και πολλάκις. Συνεχώς, αυτή θα μπορούσε να είναι η μόνιμη στάση όχι μόνο των ιερέων, αλλά όλων των πιστών. Να είμαστε πεσμένοι μπροστά στα πόδια του Χριστού. Τότε είμαστε αληθινά ανορθωμένοι με την υψοποιώ ταπείνωση. Τι λέει η ευχή? Πάλιν και πολλάκις, σύ προσπίπτομεν και σου δεόμεθα αγαθέ και φιλάνθρωπε.
όπως επιβλέψας επί την δέησιν ημών, καθαρίσεις ημών τας ψυχάς και τα σώματα από παντός μολυσμού σαρκός και πνεύματος, και δώης ημίν ανένοχον και ακατάκριτον την παράσταση του Αγίου Σου θυσιαστηρίου. Χάρισε δε ο Θεός και τη συνευχομένης ημίν προκοπήν βίου και πίστεως και συνέσεως πνευματικής. Δώσ' αυτής πάντοτε με τα φόβου και αγάπης λατρεύεινση, ανενόχος και ακατακρίτως μετέχει των Αγίων Σου μυστηρίων και της επουρανίου Σου βασιλείας αξιοθήνε. Η γνήσια ταπείνωση θα δώσει την πραγματική προκοπή του βίου μας, της πίστεώς μας και της πνευματικής μας συνέσεως. Για να εισέλθουμε στο γάμο του νυμφίου και να συμμετάσχουμε στην ευφροσύνη, χρειάζεται απαραίτητα να είμαστε απαλλαγμένοι από παντός μολυσμού, σαρκός και πνεύματος, σώμα και ψυχή ολοκάθαρα. Ο χερουβικός ύμνος, ο θεόπνευστος και θεοκίνητος υμνογράφος, ως αν να έγραφε ένα εγερτήριο σάλπισμα, μας καλεί να προετοιμαστούμε για την υποδοχή του βασιλέως της δόξης, του βασιλέως του Μεγάλου, που εισέρχεται στην Αγία Πόλη για να σταυρωθεί. Προσκαλούμεθα να συσταυρωθούμε, να άρουμε το σταυρό μας, να συμπορευθούμε την οδό Γαβαθά, του Γολγοθά, να λησμονήσουμε κάθε βιωτική μέριμνα, φροντίδα, σκέψη, λογισμό, σχέδιο, πρόγραμμα, όνειρο, όραμα. Προχωράμε γυμνοί και τα αφήνουμε όλα στα χέρια του Χριστού, να τα κάνει Εκείνος καλύτερα, σίγουρα καλύτερα από εμάς. Ας σωπάσουμε και ας τον ακολουθήσουμε μετά των Αγίων Αγγέλων. Την ώρα του χερουβικού ύμνου λέει ο ιερέας κατανυκτικά την ωραιότερη ευχή, παραδεχόμενος ταπεινά και όχι ταπεινόσχημα και ταπεινόλογα, την πλήρη αναξιότητά του για να τελέσει το Θείο Μυστήριο, αφού ουδής άξιος των συνδεδεμένων τες αρκικές επιθυμίες και ειδονές. Ποιος μπορεί να καυχηθεί για την τέλεια καθαρότητά του, για το πραγματικό μίσος κάθε αρκικής επιθυμίας και ειδονής? Πώς να πλησιάσει κανείς το βασιλέα της δόξης όταν φοβερό και μεγάλο είναι αυτό, ακόμη και για τους Αγίους Αγγέλους? Το παρακάτω σημείο της χρυσοστόμιας αυτής ευχής είναι πολύ παρηγορητικό και κάπως ενθαρρυντικό για τον ευλαβή ιερέα. Λέει, αλλά όμως, δια την άφατον και αμέτρητον σου φιλανθρωπία, τολμώ και το πράττω, αδυνατεί ο καλός ιερέας να στηριχθεί στις προσωπικές του δυνάμεις και ικανότητες και τυχόν αρετές. Βαδίζει έμφοβος, στηριζόμενος στο μέγα έλεος του Παναγάθου και φιλάνθρωπου Θεού, που έγινε άνθρωπος για να γίνει ο άνθρωπος Θεός. Ο ιερέας, πιστεύοντας ότι ο Χριστός τελειοποιεί και ολοκληρώνει το μυστήριο, ενδυναμώνεται και προχωρεί. Η άφατη και αμέτρητη φιλανθρωπία του Χριστού δεν σημαίνει βέβαια ποτέ ότι ο ιερέας μπορεί πάντα να ζει απρόσεκτα και αμετανόητα, ελπίζοντας το έλεος του Θεού. Το έλεος και η συγχώρεση διαιρείται στους αληθινά μετανοημένους. Ο λειτουργός, πριν λάβει στα χέρια του τα τίμια δώρα, έστω την ίστατη αυτή ώρα, προσέρχεται μετανοών ως ο άσωτος Υιός, ο ληστής, η πόρνη, λέγει τον 50ο ψαλμό του Δαβίδ, ψαλμό κατεξοχήν μετανοίας. Ελέησον με ο Θεός κατά το μέγα ελαιό σου. Θυμιάζει επικαλούμενος το πανστενουργό Άγιο Πνεύμα που τα ελείποντα αναπληρεί και τα ασθενή θεραπεύει. Ασπάζεται την Αγία Τράπεζα, την Αγία Πρόθεση, ζητά ειλικρινά συγγνώμη από τους συμπρεσβυτέρους του και από όλο το λαό. Θέλει με το παράδειγμά του να παροτρύνει και όλους τους άλλους σε μετάνοια. Κατά τη λεγόμενη Μεγάλη Είσοδο, ο λειτουργός καλύπτει το πρόσωπό του με τα καλυμμένα τίμια δώρα, όπως έκανε και στη Μικρή Είσοδο με το Ιερό Ευαγγέλιο. Ο υποδεχόμενος είναι ο Χριστός, που έρχεται για να θυσιαστεί για τη μεταμόρφωση του κόσμου. Ο Χριστός, κατά τον Άγιο Γερμανό Κωνσταντινούπολεως, έρχεται από τη Βηθανία στα Ιεροσόλυμα. Ο ιερέας,
γίνεται κατά κάποιον τρόπο το πουλάρι της βαϊοφόρου. Οι πιστοί αμέριμνα και βλαβικά τον προσκυνούν. Η τοποθέτηση των τιμίων δώρων στην Αγία Τράπεζα συμβολίζουν την ταφή του Χριστού. Το Άγιο Πνεύμα επισκιάζει τον ιερέα και τον διάκονο για την ολοκλήρωση της Θείας Λειτουργίας. Κατά την εκτενή, ο διάκονος παρακαλεί τον Θεό να μας ελευθερώσει από κάθε θλίψη, οργή, κίνδυνο και ανάγκη. Συνήθως θλιβόμεθα όταν μας εγκαταλείπει ο Θεός και τούτο παραχωρείται για να συναισθανθεί ο υπερήφανος την αδυναμία του και να ταπεινωθεί. Δίχως ταπείνωση αφαιρούνται από τον άνθρωπο τα θεία χαρίσματα. Δυστυχώς οι ανάγκες σήμερα έχουν αυξηθεί πολύ. Δεν ζητάμε πλέον τα απαραίτητα, αλλά τα περιττά. Και υποδουλωνόμαστε και αγχωνόμαστε στα δευτερεύοντα και ανούσια. Δεν τρέχουμε στην Εκκλησία όπως οι πυρπολημένες από αγάπη στην καρδιά τους άγιες μυροφόρες στον τάφο του Χριστού, αλλά από τον πολύ φόβο των πολλών κακών αναγκών και περιστάσεων. Ζητάμε να μας παράσχει ο Κύριος ημέρα τέλεια, άγια και ειρηνική. Αυτό δεν σημαίνει τίποτε άλλο παρά την πνευματική τελειότητα που καλούμαστε να αποκτήσουμε στο τέλος της Θείας Λειτουργίας, ώστε εξερχόμενοι του ναού να είμαστε μεταμορφωμένοι με βιώματα ισχυρά που θα διατηρήσουν τη ζωή μας ειρηνική παρά τις καθημερινές αντιξοότητες. Ζητάμε να μας συνοδεύει άγγελος Κυρίου, άγγελος ειρήνης, για να ειρηνεύει τη ζωή μας. Ζητάμε άφεση των αμαρτιών μας και κυρίως τα καλά και συμφέροντα για τις ψυχές μας, αυτά που πράγματι είναι για το σωτηριώδες συμφέρον μας. Δεόμαστε για το υπόλοιπο και το τέλος της ζωής μας. Ο αληθινός χριστιανός δεν φοβάται το μέλλον. Έχοντας εμπιστοσύνη και ελπίδα στο Θεό, άφοβος ατενίζει τα τέλη Του. Η μετάνοια, η συγχώρηση, η προσευχή, η πίστη τον κάνουν αισιόδοξο, με καλή αγωνία, με προσεκτικό αγώνα, και ο θάνατος γίνεται ζωή για τον πιστό, κοίμηση και μετάβαση στα αιώνια και σπουδαιότερα και πιο ευχάριστα και φρόσινα. Ο ιερέας με τις ευχές, τις δεήσεις και εκφωνήσεις προετοιμάζει το λαό για την ανύψωση της προσευχής, την προς αλλήλους απαραίτητη αγάπη για την ομολογία της πίστεως. Ο λειτουργός εύχεται να του συγχωρεθούν τα αμαρτήματα, τα προσωπικά, αλλά και τα αγνοήματα του λαού. Η Θεία Ευχαριστία προσφέρεται υπέρ των ιερατικών αμαρτημάτων και των του λαού αγνοημάτων. Όλοι είμαστε αμαρτωλοί και συνυπεύθυνοι για το υπάρχον κακό. Αυτό το λένε οι πατέρες. Με τη διαφορά ότι ο λαός μπορεί να αμαρτάνει από άγνοια, αλλά αυτό στον κλήρο συνήθως δεν επιτρέπεται. Ειρηνεύοντάς μας, ο ιερέας μας ενδυναμώνει για να αγαπήσουμε όλους, ώστε μονιασμένοι μεταξύ μας με τον ιερέα και με τον Θεό να ομολογήσουμε την πίστη μας στον τριαδικό Θεό Πατέρα. Ο λειτουργικός ασπασμός, ο οποίος συμβαίνει μέσα στο ιερό, αλλά στην πρώτη εκκλησία συνέβαινε και έξω στο λαό, έβγαινε ο ιερεύς και ασπαζόταν τους πιστούς και οι πιστοί μετά ασπάζονταν ο ένας τον άλλον. Στην πρώτη εκκλησία έκλειναν οι θύρες του ναού για να μην εισέλθει σε αυτόν κάποιος μη πιστός. Η αγάπη δεν αρκεί για την τέλεση του μυστηρίου της Θείας Ευχαριστίας, αλλά απαραίτητα χρειάζεται και η ορθή πίστη, την οποία ομολογούμε με το σύμβολο της πίστεως, όπου απαγγέλλοντας τα άρθρα ευχαριστούμε εγκάρδια τον δωρεοδότη Θεό. Η Αγία Αναφορά αρχίζει με το «στόμεν καλός». Σημαίνει να ανυψώσουμε επιτέλους το νου μας από τη γη στον ουρανό,
να ανορθωθούμε αγνοώντας τις βιωτικές μέριμνες, φροντίδες, περιπέτειες και ασχολίες και να είμαστε με εγρήγορση, με προσοχή, με προσήλωση, με ειρήνη και αγάπη στις καρδιές μας. Αυτή είναι η πιο ευπρόσδεκτη θυσία μας στον Κύριο, με την οποία ενείτε, ευχαριστείτε και δοξάζετε. Θυσία το Θεό πνεύμα συντετριμμένων, το λέει και ο Πεντηκοστός. Στη συνέχεια ο ιερέας μεταφέρει τη χάρη των δωρεών της Αγίας Τριάδος στους πιστούς, ώστε να είναι σε παντοτινή κοινωνία. Το αυτό παρακαλούν και οι πιστοί για τον ιερέα. Κατόπιν ο ιερέας ζητά από το εκκλησίασμα να ανεβάσει την καρδιά του από τα γήινα ψηλά, άνω σχόμεν τας καρδίας, προς συνάντηση του Θεού, λέγοντας οι πιστοί ναι, έχομεν προς τον Κύριο, αληθεύουν ή το λένε σχηματικά. Η Θεία Ευχαριστία αρχίζει ευχαριστώντας τον Κύριο για τις μυριάδες δωρεές Του. Άξιον λέει και δίκαιον, σε υμνήν, σε ευλογήν, σε ενήν, σύ ευχαριστήν, σε προσκυνήν, εν παντή τόπο της δεσποτείας Σου. Σίγαρη Θεός ανέκφραστος, απερινόητος, αόρατος, ακατάληπτος, αΐων, ως αυτοσον, Σύ και ο μονογενής Σου Υιός και το Πνεύμα Σου το Άγιο. Σύ, τώρα κάθεται και λέει από τη δημιουργία έως τα έσχατα την πορεία του ανθρώπου και της Εκκλησίας. Σύ εκ του μη όντως εις το είναι ημάς παρήγαγες και παραπεσώντας ανέστησας και ούκ απέστης, πάντα ποιόν έως ημάς εις των ουρανών ανοίγαγες και την βασιλείαν Σου εχαρίσω τη μέλουσαν. Υπερ τούτων απάντων ευχαριστούμενσι και το μονογενή Σου Υιό και το Πνεύμα Σου του Αγίου. Υπερ πάντων ον ίσμεν και ον ούκ ίσμεν, των φανερών και αφανών ευεργεσιών, των εις ημάς γεγεννημένων. Και ευχαριστούμενσι και υπέρ της λειτουργίας ταύτης, είναι εκ των χειρών ημών δέξαστε κατεξίωσας και της υπαρεστήκαση χιλιάδες αρχαγγέλων και μυριάδες αγγέλων, τα χερουβίμ και τα σεραφείμ, εξαπτέρυγα πολιώματα μετάρσια πτερωτά. Ο Άγιος Νικόλαος ο Καβάσιλας αναφέρει πως λέγοντας οι πιστοί άξιον και δίκαιον συμφωνούν για να συνεχίσει ο ιερέας τη Θεία Λειτουργία. Ενώ ο Άγιος Ιωάννης ο Χρυσόστομος αναφέρει πως η φράση αυτή επισημαίνει την ισότητα κλήρου και λαού μπροστά στις Θείες Δωρεές. Ευχαριστούμε ολόψυχα το Θεό για όλα και για τις φανερές και για τις αφανείς ευεργεσίες Του, τη σάρκωση, τη σταύρωση, την Ανάσταση, τη Θεία Λειτουργία, τη Θεία Χάρη, τη Θεία Πρόνοια. Ο λειτουργικός επινίκαιος ύμνος «Άγιος, Άγιος, Άγιος Κύριος Σαβαώθ» είναι συνένωση γης και ουρανού, αγγέλων και ανθρώπων. Υποδεχόμαστε τον Βασιλέα της Δόξης στην Αγία Πόλη για να θυσιαστεί για τη σωτηρία μας. Στη Θεία Λειτουργία έχουμε την έκφραση του μεγέθους της αγάπης του ουράνιου Πατέρα που έστειλε το μονογενή Του Υιό στο Σταυρό για να αναστήσει τον νεκρωμένο κόσμο. Η θυσία του Χριστού είναι η φανέρωση της Θείας Αγάπης. Στο μυστικό δείπνο, ο Χριστός προσφέρει το θυσιασμένο σώμα και αίμα Του στους μαθητές Του. Στη Θεία Λειτουργία δεν έχουμε απλή ανάμνηση και τύπο, όπως έχουν κάποιες προτεσταντικές ομολογίες, αλλά αυτήν την επέκταση της θυσίας του Γολγοθά, την επέκταση. Μετέχοντας τη Θεία Ευχαριστία, γινόμαστε σύνεμοι του Σταυρωθέντος Χριστού, γινόμαστε πιστοί μαθητές Του, αδελφοί ίσοι, αγαπητοί. Η Θεία Λειτουργία είναι η ζωντανή ανάμνηση του μυστικού δείπνου, το οποίο έδωσε εντολή ο Χριστός, πάντα να επαναλαμβάνουμε. Δεν έχουμε εμείς τίποτε δικό μας να Του δώσουμε. Του δίνουμε αυτό που μας έδωσε Εκείνος και πάλι οικετευτικά Τον ευχαριστούμε απεριόριστα ως ευεργετημένοι.
Το μυστήριο της Θείας Ευχαριστίας τελετουργείται με το χέρι και τη γλώσσα των ιερέων, αλλά δια του Αγίου Πνεύματος, που δεν κατέβηκε μόνο μία φορά, αλλά κατέρχεται σε κάθε Θεία Λειτουργία, στα προκείμενα Θεία Δώρα, και έχουμε κάθε φορά μια άλλη Πεντηκοστή. Σε κάθε Θεία Λειτουργία έχουμε μια Πεντηκοστή. Η Θεία Λατρεία προσφέρεται, όπως είπαμε, υπερ πάντων των Αγίων, εξαιρέτως δε της Θεοτόκου, που παρίσταται στον θρόνο του Θεού και πρεσβεύει πάντοτε για όλους μας. Ο αγγελοδίδακτος ύμνος του Άξιον Εστί στο Άγιον Όρος είναι ο εθνικός ύμνος, θα λέγαμε, των χριστιανών. Ευχαριστούμε ιδιαίτερα και τη χαιρετίζουμε ευγνώμονα την ανήμφευτη κόρη της Ναζαρέτ, γιατί δι' αυτής ήλθε ο νυμφίος σωτήρας Χριστός στον κόσμο. Την ώρα που ψάλλεται χαρμόσυνα το Άξιον Εστί, ο ιερέας επικαλείται μετά τη Θεοτόκο τον Τίμιο Πρόδρομο, τους Αγίους Αποστόλους, τον Άγιο της ημέρας, τους φίλους του Χριστού, δηλαδή τους Αγίους και φίλους μας και πρεσβευτές μας Αγίους, και μνημονεύονται και οι κοιμημένοι αδελφοί μας, οι οποίοι πάντοτε προσδοκούν τις προσευχές μας προς αναψυχή τους. Στην επόμενη εκφώνηση προτρεπόμαστε εν ενή στόματι και μια καρδία να δοξάζουμε και να ανυμνήσουμε το πάντιμο όνομα του Χριστού. Είναι απαραίτητη η ενότητα για να γίνουν ευπρόσδεκτες οι αιτήσεις μας. Χρειάζεται να είμαστε σύμψυχοι και ομόφρονες. Κατά τον Ιερό Χρυσόστομο καλούμαστε να γίνουμε σαν τις χορδές της κιθάρας για να αποδώσουμε την ωραία συμφωνία της αγάπης. Στη συνέχεια παρακαλούμε ώστε η μετάληψη των αγιαστέντων τιμίων δώρων να μας μεταδώσει τη χάρη του Αγίου Πνεύματος, που θα διώξει τη δυσοσμία των παθών και θα ευωδιάσει τη ζωή μας από τον πανεύωσμο Χριστό. Για μια ακόμα φορά παρακαλούμε για την ενότητα της πίστεως και την κοινωνία του Αγίου Πνεύματος, γιατί διαφορετικά δεν μπορούμε να γίνουμε ομοτράπεζοι, συνδυπνούντες στη Βασιλική Τράπεζα. Ο ιερέας εύχεται για την προσέλευση όλων στα Θεία Μυστήρια μετά του κατά το δυνατόν καθαρού συνειδότος, ώστε αυτά να γίνουν προς άφεση αμαρτιών, συγχώρεση πλημελημάτων, εις πνεύματος Αγίου κοινωνίαν, εις βασιλείαν ουρανών κληρονομίαν, εις παρησίαν την προς τον Κύριο, μη εις κρίμα ή εις κατάκριμα. Μεταλαμβάνοντας, κοινωνούμε τον Χριστό, κοινωνούμε, επικοινωνούμε, ενωνόμαστε με το Άγιο Πνεύμα, μπορούμε να λάβουμε το θάρρος και να λέμε τον Θεό μας Πατέρα. Ο ιερέας, ειρηνεύοντάς μας για μια ακόμα φορά, είναι σαν τον αναστηθέντα Χριστό, που εμφανίζεται και ειρηνεύει και χαροποιεί τους μαθητές του. Η ακολουθούσα κεφαλοκλησία σημαίνει ταπείνωση εκ μέρους μας, υπακοή, υπομονή, ευχαριστία και ευγνωμοσύνη στον απαθή που έπαθε για μας τους εμπαθείς σταυρικό θάνατο και έχισε το πανάχροντο αίμα του για να πλύνει τις αμαρτίες μας. Πριν τον καθαγιασμό των τιμίων δώρων, ομολογήσαμε την πλήρη παινία μας, λέγοντας πως δεν έχουμε τίποτα να σου προσφέρουμε δικό μας και σου δίνουμε ό,τι μας έδωσες εσύ. Ο διάκονος μας προτρέπει να προσέξουμε καλά. Ο ιερέας εκφωνεί πως τα Άγια δίνονται στους Αγίους, πρόσχομεν τα Άγια της Αγίας. Ο ψάτης εκ μέρους του λαού, όλου του εκκλησιάσματος, λέει, αφού λοιπόν δεν είμαστε Άγιοι, πώς μπορούμε να προσέλθουμε στο ποτήριο της ζωής. Ψάλλει ο ιερέας, εις Άγιος, εις Κύριος, Ιησούς Χριστός, εις δόξαν Θεού Πατρός αμήν. Άγιος είναι μόνο ο Κύριος. Είναι η πηγή της αγιότητος, η αυτοαγιότητα. Εμείς, σύμφωνα με τον Άγιο Νικόλαο τον Καβάσιλα, ονομαζόμαστε Άγιοι ως αποδέκτες της Θείας Αγιότητος,
ως μέτοχη και κοινωνή του σώματος και του αίματος του. Ο Άγιος Θεός μοιράζει την αγιότητά του στους πιστούς. Τα Θεία Μυστήρια είναι η πηγή του αγιασμού. Οι κατά το δυνατόν καθαροί, λέει ο Άγιος Ιωάννης ο Χρυσόστομος, μπορούν να προσέλθουν και να κοινωνήσουν. Ο καθένας, λέει, ας μετρήσει τη συνείδησή του και ας φοβηθεί τον Θεό. Ο ιερέας, λέγοντας τα Άγια της Αγίης, καλεί να προσέλθουν όχι όλοι, ούτε μόνο οι Άγιοι, γιατί ποιος θα μπορούσε να πει ότι είναι Άγιος, αλλά όσοι αγωνίζονται, όσοι βαδίζουν την οδό της αγιότητος, ενισχυόμενοι και αγιαζόμενοι με τα Άγια Μυστήρια. Λέγοντας οι πιστοί «Εις Άγιος, εις Κύριος», ομολογούν την αδυναμία να αγιαστούν από μόνοι τους και ότι η αγιότητα είναι δοτή άνωθεν και διαγώνος, όπως λέει ο Ιερός Καβάσιλας. Στη συνέχεια ο ιερεύς μελίζει τον Άγιο Άρτο, όπως έκανε ο Χριστός στο μυστικό δείπνο. Αυτό που δεν έγινε στον Σταυρό, γίνεται τώρα στην Αγία Τράπεζα. Τεμαχίζεται ο Χριστός για να αγιαστούν οι πάντες, χωρίς ποτέ να διαιρείτε, να δαπανάτε και να εξαντλείτε. Κάθε ελάχιστο τεμάχιο είναι ο όλος Χριστός. Λέγοντας ο ιερέας τα Άγια της Αγίης, υψώνει τον Άγιο Άρτο, που σημαίνει κατά τον Άγιο Ιωάννη το Δαμασκηνό, την ύψωση του Χριστού στον Σταυρό. Ο τεμαχισμός του Άρτου, κατά τον Άγιο Ευτύχιο Κωνσταντινούπολεως, σημαίνει τη σφαγή του. Η ένωση του σώματος και του αίματος, του Άρτου και του Ίνου, που σημαίνει κατά τον Άγιο Σημεών Θεσσαλονίκης ότι ο αυτός και ένας Χριστός είναι στο δισκάριο και στο ποτήριο, όπου κρύπτεται η ενότητα της φύσεως του Χριστού, η ενότητα της θυσίας και της χάριτός του, που προσφέρεται στους πιστούς δια της κοινωνίας του Αγίου Σώματος και του Αγίου Αίματος. Το ζέον, το βραστό νερό, που τίθεται απαραίτητα στο Άγιο Ποτήριο και κατά τον Άγιο Νικόδημο τον Αγιορείτη σημαίνει την έκβληση μετά του αίματος κατά τη σταυρική θυσία, ως αν όπου ήτο η πλευρά εκείνη ζώσα και ζωοποιός, δια την καθυπόστασιν ένωση της ζωοποιού θεότητος. Το ζέον ρίπτεται όλων και δεν μοιράζεται στον κόσμο. Οι ευχές που λέγονται πρώτης Θείας Μεταλήψεως είναι μία ακόμα ομολογία πίστεως και ελπίδος στη Θεία Αγάπη. Κοινωνεί ο ιερεύς του σώματος και του αίματος ξεχωριστά και κατόπιν ο διάκονος. Οι λαϊκοί μεταλαμβάνουν το σώμα και το αίμα μαζί. Μετά τη Θεία Κοινωνία, ο ιερέας λέγει αναστάσιμα τροπάρια. Ο Άγιος Κύριλλος Ιεροσολύμων λέει ότι η συμμετοχή μας στη Θεία Κοινωνία είναι ομολογία της Αναστάσεως του Κυρίου. Μετέχουμε στο αληθινό Πάσχα. Ο διάκονος παρακαλεί και προσκαλεί να προσέλθουν οι πιστοί στο ποτήριο της ζωής με τα φόβου Θεού, πίστεως και αγάπης. Αυτό είναι και ο καλύτερος τρόπος εισόδου στη Θεοκοινωνία. Φόβος Θεού εγκάρδιος, θερμή πίστη, ζέουσα αγάπη, τα οποία φυσικά δεν πρέπει να είναι μόνο εκείνη την ώρα, αλλά να υπάρχει ανάλογη προετοιμασία και μόνιμη κλίση και στάση και ύφος και ήθος και τρόπος και όλος ο βίος του ανθρώπου. Μεταδίδοντας τη Θεία Κοινωνία, ο ιερεύς λέγει το βαπτιστικό όνομα των κοινωνούντων. Τα ίδια πρόβατα καλεί κατόνομα. Την ώρα εκείνη συναντάται ο πιστός με τον ζώντα Κύριο, όχι συναισθηματικά, όχι ιδεατά, αλλά πραγματικά. Γίνεται ένα με εκείνον και αγιάζεται όλος, ψυχή και σώμα, κατά τον Ιερό Χρυσόστομο, ημείς και ο Χριστός εν εσμέν. Μετά τη Θεία Κοινωνία λέμε «Είδομεν το φως το αληθινόν, ελάβομεν πνεύμα επουράνιον, εύρωμεν πίστην αληθή, αδιέρετον τριάδα προσκυνούντες».
Το φως το αληθινό είναι ο Χριστός που σκήνωσε μέσα μας και φωτιστήκαμε και χαριτωθήκαμε και ενισχυθήκαμε και διέλυσε τα σκοτάδια και προγευόμαστε από τώρα τη χαρά της ανέσπερης, ατελεύτητης βασιλείας των ουρανών. Ευχαριστούμε και δοξάζουμε στη συνέχεια το Θεό για τα δώρα Του. Καλούμαστε να αναχωρήσουμε ειρηνικά και να μεταφέρουμε την ειρήνη που λάβαμε από τον ειρηνάρχη και ειρηνοδότη Χριστό στον ανειρήνευτο κόσμο, να ποιήσουμε έργο Ευαγγελιστών, Αποστόλων και Μυροφόρων, να γίνουμε μάρτυρες του σταυροαναστηθέντος Χριστού. Η οπιστάμβονη ευχή, ο ευλογών τους ευλογούντας σε Κύριε και αγιάζον τους επί Σύ πεποιθώντας σώσον το λαό Σου και ευλόγησον την κληρονομία Σου, το πλήρωμα της Εκκλησίας Σου φύλαξον. Ονομάζει τον πιστό λαό πλήρωμα του πλοίου της Εκκλησίας, που καραβοκύρης είναι ο Χριστός. Το πλοίο αυτό περνά από τις φουρτούνες του κόσμου τούτου και καταλήγει στον έβδιο λιμένα της ουράνιας βασιλείας. Το «Ή» το όνομα Κυρίου ευλογημένων είναι ψαλμός που πιθανώς ψάλθηκε και στο τέλος του μυστικού δείπνου. Το ψάλουμε κι εμείς ξανά δοξολογικά οι νέοι μαθητές του Χριστού. Η τελευταία ευχή του ιερέως λέει «Το πλήρωμα του νόμου και των προφητών, αυτός υπάρχον, Χριστέ ο Θεός, ο πληρώσας πάσαν την πατρικήν οικονομία, πλήρωσον χαράς και ευφροσύνης τας καρδίας ημών πάντοτε, νίκαια ή και εις τους αιώνας των αιώνων. Αμήν». Αναχωρούμε τελικά με χαρά από τον ναό, χαρά του Χριστού, υπερουράνια, χαρισματική, ως καρπό του Αγίου Πνεύματος, καρδιακή, δυνατή και μεγάλη. Τέλος, ο ιερέας ευλογεί το λαό, για να φύγει ευλογημένος, φωτισμένος, ειρηνικός, ελεημένος, αποφασισμένος για συνέχιση του πνευματικού αγώνος και ολοκλήρωση της μετάνοιας, επικαλούμενος προς βοήθεια όλους τους Αγίους, παλαιούς και τωρινούς, που τους σήμερα εορταζομένους και ιδιαίτερα την Παναγία. Τέλος, κατά την ονομασία του αντί των τιμίων δώρων, παρέχεται, μοιράζεται με ησυχία το αντίδωρο στους εκκλησιαζομένους, ασπαζόμενοι με ευλάβεια το δεξί χέρι του ιερέα, που μόλις άγγιξε το πανάχροντο σώμα του Χριστού, λέγοντας «Ευλογία Κυρίου», δίχως άλλους χαιρετισμούς. Ο μακαριστός Αρχιεπίσκοπος Αλβανίας, ο οποίος εκοιμήθη στις 25 τρέχοντος μηνός, τόνιζε την ανάγκη το λειτουργικό βίωμα να συνεχιστεί στην καθημερινή ζωή. Έλεγε «Δεν πρέπει να χαθεί το γεγονός αυτό της Θείας Λειτουργίας σαν μια στιγμιαία συγκίνηση, αλλά να προεκταθεί η λειτουργία μέσα στην καθημερινή ζωή και να μεταμορφωθεί ολόκληρη η ζωή σε μία λειτουργία, για να γίνει το γραφείο μας, το θυσιαστήριό μας, το εργοστάσιο ή το σπίτι μας, ο ναός μας, η εργασία μας, λειτουργία μας, όπου θα προσφέρονται η ψυχή και το σώμα μας, θυσία ζώσα, αγία, ευάρεστο στο Θεό. Η προτροπή αυτή του μακαριστού Αρχιεπισκόπου καταγράφηκε στο μήνυμα και στην εγκύκλιο της Αγίας και Μεγάλης Συνόδου της Ορθοδόξου Εκκλησίας στην Κρήτη το 2016, κείμενα τα οποία την χάνουν πανορθόδοξης αποδοχής και παγκόσμιας εμβέλειας. Η λειτουργία μετά τη λειτουργία αναφέρεται στην ευχαριστιακή εμπειρία των χριστιανών, οι οποίοι μετά το πέρας της Θείας Λειτουργίας, έξω από τον ναό, κινούνται να μοιραστούν τη δωρεά που έλαβαν, ώστε να μεταμορφωθεί ο κόσμος σε βασιλεία του Θεού. Αυτή η στάση ζωής προϋποθέτει θυσία κατά το παράδειγμα του Χριστού στον νηπτήρα πριν από την παράδοση του μυστηρίου της Θείας Ευχαριστίας. Έτσι συνεχίζεται η αυτοθυσιαστική προσφορά του Χριστού στον κόσμο από τους μαθητές και τις μαθήτριές του διαμέσου των αιώνων και δηλώνεται η πολύπλευρη αποστολή και διακονική μαρτυρία της Εκκλησίας στην οικουμένη.
Ο εμπνευστής της ρήσης λειτουργία μετά τη λειτουργία, ο μακαριστός Αρχιεπίσκοπος Αναστάσιος, με αυτό το λιτό σύνθημα κάλεσε για μια διαρκή ευχαριστιακή στάση ζωής στην καθημερινότητά μας, η οποία εκφράζει την αγωνία και τον αγώνα για να μεταμορφωθεί ο κόσμος σε Εκκλησία Χριστού. Η λειτουργία μετά τη λειτουργία, η εμβληματική ιεραποστολική προτροπή του Αρχιεπισκόπου Αναστασίου, μαζί με την αναστάσιμη εντολή του Ιησού Χριστού, πορευθέντες μαθητεύσατε πάντα τα έθνη, καθόρισαν την ορθόδοξη διεθνή μαρτυρία του, την εκκλησιαστική του διακονία και την προσφορά του στην κοινωνία επί 65 έτη, έως την προ 2 ημερών οσιακή του κοίμηση, αφού αφιέρωσε όλη τη ζωή του στη διακονία της Εκκλησίας με πλήρη αυταπάρνηση. Και να κλείσουμε τη σημερινή μας σύναξη με τα λόγια του Παναγιωτάτου Οικουμενικού μας Πατριάρχου για τον μακαριστό Αρχιεπίσκοπο Αναστάσιο. Μια μεγάλη προσωπικότης, διότι στα πολλά χρόνια που του εχάρισε ο Θεός, επετέλεσε ένα ιεραποστολικό έργο στην Αφρική, όπου ήταν ιεραπόστολος, επιστημονικό στην Αθήνα, όπου δίδαξε στο Πανεπιστήμιο Αθηνών Θεολογία και Θρησκεολογία, και εκκλησιαστικό στην Αλβανία επί 30 χρόνια και λίγο περισσότερο, όπου τον έστειλε η Μητέρα Εκκλησία της Κωνσταντινουπόλεως όταν κατέρευσε το αθεϊστικό καθεστώς και τον επέλεξε ως ένα μορφωμένο, δυναμικό, άξιο ιεράρχη για να αναστήσει, να αναγεννήσει από την τέφρα την Εκκλησία της Αλβανίας, από την οποία δεν είχε απομείνει σχεδόν τίποτε. Έλεγα στους συνεργάτες μου, λέει ο Παναγιώτατος, ότι ενθυμούμε εκείνα τα πρώτα χρόνια της αναγεννήσεως της Εκκλησίας της Αλβανίας, όπου ο Αναστάσιος, ο μακαριστός, μόλις είχε τοποθετηθεί στην Αλβανία, μας έφερε στο φανάρι 2-3 γέροντες ιερείς, αδυνατισμένους, εξαντλημένους από τις κακουχίες και από την ταλαιπωρία. Δεν τους επετρέπεται να λειτουργήσουν. Έκαναν άλλες χειρονακτικές εργασίες στην πατρίδα τους, παρικολουθούντο μέρα και νύχτα από τα αστυνομικά όργανα του καθεστώτος και πήραν την ευλογία της Μητρός Εκκλησίας του Πατριαρχείου μας, πρώτα ο Αρχιεπίσκοπος Αναστάσιος, τον οποίον εξέλεξε η Σύνοδός μας και τον διόρισε εκεί, και οι συνεργάτες του, αυτοί οι λίγοι που είχαν απομείνει. Φυσικά αργότερα ο Αναστάσιος χειροτώνησε νέους ιερείς, άνοιξε ιερατική σχολή, ίδρυσε εκκλησίες, ορφανοτροφία, ευαγή ιδρύματα, νοσοκομείο, πανεπιστήμιο, έκανε πάρα πολλά πράγματα με τη χάρη του Θεού, με τους καλούς συνεργάτες τους οποίους επέλεξε, με την οικονομική ενίσχυση πολλών θεσμών και ιδρυμάτων και προσώπων που πίστεψαν στην ειλικρίνειά του και στην εργατικότητά του και στην αποστολή του, και έκανε όλα αυτά τα έργα που ανέφερα. Τώρα ήρθε η ώρα να τον καλέσει ο Κύριος κοντά του, να τον αναπαύσει από τους πολλούς κόπους της ζωής του και της διακονίας του. Ήταν άρρωστος το τελευταίο διάστημα, ενοσηλεύθη στον Ευαγγελισμό στην Αθήνα, όπου και παρέδωσε το πνεύμα του στον πλάστη και Θεό μας, αιωνία του η μνήμη, να έχουμε την ευχή του. Και εμείς να έχουμε την ευχή του. Έτσι να κλείσουμε τη σημερινή μας σύναξη με την αναφορά μας στον Άγιο αυτό Ιεράρχη της Εκκλησίας μας, που είχαμε και εμείς την ευλογία να το γνωρίσουμε και να ζούμε το ίδιο χρονικό διάστημα με Αυτόν και να βλέπουμε την πορεία Του.